Πάμε να δούμε κάποιους κωδικούς σε animal print, οι οποίοι θα φορεθούν πάρα πολύ την άνοιξη και το καλοκαίρι που μας έρχεται. Σίγουρα πρώτη μας επιλογή είναι τα σαμπό. Είναι δίπατα, πανάλαφρα, σε δύο τύπους, animal print, leopard και snake, και είναι ως τώρα τα best-seller μας. Δεύτερη επιλογή, σαφώς και είναι οι εσπαντρίγες, σε στυλ μπαλαρίνα. Είναι ό,τι πιο must τώρα για την άνοιξη, πανάλαφρες, ό,τι πρέπει για κάθε μέρα. Τρίτη μας και τελευταία επιλογή, μιουλάκι, kitten heel, σε σατίνι φι και πλέξη στο πάνω μέρος.